Γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Είμαι η Άσπα για όσους δεν με γνωρίζετε και έρχεστε για πρώτη φορά στην κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε αφράτα παξιμαδάκια λαδιού με σταφίδες, καρύδια και κράμπερις. Πάρα πολύ νόστιμα, τραγανά, αφράτα, τόσο όσο χρειάζεται για να θες να φας κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Πάμε να τα φτιάξουμε. Για τη συνταγή της ζύμης θα χρειαστούμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 200 ml ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια ζάχαρη. Αλήθεια, από που μας παρακολουθείτε, γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Βλέπετε ότι στη συνταγή δίπλα σας έχω την αναλογία και με ποτήρια. 200 ml χυμό πορτοκαλιού και ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Θα ρίξουμε τη σόδα μέσα στο χυμό πορτοκάλι πάνω από το μπολ, γιατί το μείγμα θα αφρίσει. Και έτσι όπως αφρίζει το μείγμα θα το ρίξουμε μέσα στο μπολ με τα υπόλοιπα υλικά. Μπορείτε να δείτε τα υλικά της συνταγής και στην περιγραφή του βίντεο. Θα προσθέσουμε ένα σφινάκι κονιάκ ή ρακί 20 ml. Αν δεν θέλετε να βάλετε αλκοόλ, μπορείτε να βάλετε λίγο παραπάνω χυμό πορτοκάλι. Το αλκοόλ όμως είναι αυτό που τα κάνει πάρα πολύ τραγανά και πάρα πολύ αφράτα. Όχι ξερά, τραγανά. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και 2 κουταλάκια του γλυκού ξύσμα πορτοκαλιού. Θα ανακατέψουμε όλα αυτά τα υλικά τώρα με το σύρμα χειρός μέσα στο μπολ μας. Η συνταγή, όπως βλέπετε, δεν περιέχει αυγά και βούτυρο και επίσης όλα γίνονται με ένα σύρμα σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε 2 κουταλάκια του γλυκού μπέικιν, θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά τα υλικά και στη συνέχεια θα προσθέσουμε το αλεύρι που χρειάζεται η συνταγή, το οποίο είναι 700 με 750 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ανάλογα την απορροφητικότητα και τη σύσταση που έχει κάθε αλεύρι της κάθε εταιρείας, μπορεί να χρειαστεί λίγο περισσότερο και λίγο λιγότερο. Στην αρχή θα κάνουμε το μείγμα μας, θα ανακατέψουμε το μείγμα μας με ένα σύρμα χειρός και στην πορεία, αφού θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι, θα ζυμώσουμε με τα χέρια μας. Είναι μια συνταγή που γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ εύκολα, με υλικά που όλοι έχουμε σχεδόν στο σπίτι μας. Ιδανικά μπορείτε να στύψετε πορτοκάλια αντί να πάρετε έτοιμο χυμό. Αν προτιμήσετε να πάρετε χυμό, θέλουμε χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο αλεύρι που χρειάζεται η συνταγή, ώστε στο τέλος να έχουμε μια μαλακή, αφράτη, ελαστική ζύμη. Προσθέτουμε 80 γραμμάρια σταφίδες, 50 γραμμάρια αποξηραμένα κράμπερις και 50 γραμμάρια καρύδια. Αυτά σε αναλογία χωρίς ζυγαριά είναι από μία χούφτα. Μπορείτε, αν θέλετε, να μην βάλετε ξηρούς καρπούς, όμως είναι ο συνδυασμός των ξηρών καρπών που δίνουν μια αφάνταστη νοστιμιά στα συγκεκριμένα παξιμαδάκια. Αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για μισή ώρα και στη συνέχεια παίρνουμε κομμάτια ζύμης και σχηματίζουμε ρολά. Εγώ τα υλικά της συνταγής με αυτή την ποσότητα της ζύμης έκανα 4 μεσαία ρολά. Ρολάρουμε πάνω σε μια επιφάνεια εργασία σε έναν πάγκο, αφού έχουμε ρίξει λίγο αλεύρι. Παίρνουμε τα κομμάτια ζύμης, τα κάνουμε ρολό, τα πατάμε λίγο με τα χέρια μας να απλώσουν, γιατί λόγω του μπέικιν και της σόδας θα φουσκώσουν κατά το ψήσιμο. Και στην πορεία, αφού τα βάλουμε τα ρολά μας σε ένα ταψί στρωμένο με λαδόκολλα, χαράζουμε κάθε ρολό ζύμης σε φέτες. Χαράζουμε βαθιά, αλλά δεν κόβουμε μέχρι κάτω. Κόβουμε περίπου στο πάχος ενός δακτύλου. Αυτό θα μας βοηθήσει μετά ώστε να κόψουμε τις φέτες μας, οι οποίες δεν θα είναι πάρα πολύ λεπτές, ώστε να μην θεματιστούν. Και επίσης έτσι θα έχουν όλα τα παξιμαδάκια μας το ίδιο μέγεθος, άρα θα ψηθούν σωστά στον ίδιο χρόνο. Ψήνουμε στη μεσαία σχάρα για 35 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, πάντα ανάλογα τη δύναμη του φούρνου μας. Αν ο φούρνος σας είναι δυνατός, χαμηλώστε τη θερμοκρασία κατά 10 βαθμούς. Αφού ψηθούν, θα τα αφήσουμε 5-10 λεπτά και στην πορεία, όσο είναι ακόμα ζεστά, με ένα πριονοτό μαχαίρι θα κόψουμε τα ρολά. Είναι πιο εύκολο να τα κόψουμε όσο είναι ακόμα ζεστά τα ρολά, για να μην θρηματιστούν. Το πριονοτό μαχαίρι μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Κόβουμε σιγά σιγά και θα τοποθετήσουμε τις φέτες. Κόβουμε πλαγιαστές πάνω στο ταψί. Θα ψήσουμε για ακόμα 30 λεπτά στους 160 βαθμούς. Θα χαμηλώσουμε λίγο τη θερμοκρασία μέχρι να φρυγανιστούν και να γίνουν πεντανόστιμα. Δοκιμάστε αυτή τη συνταγή σήμερα κιόλας. Βάλτε τα παιδιά μαζί σας στην κουζίνα και παίξτε, δημιουργήστε παιδικές αναμνήσεις.
Αφήνουμε να κρυώσουν πολύ καλά και αποθηκεύουμε σε μεταλλικό κουτί που να κλείνει αεροστεγός. Απολαύστε τα με το γάλα σας, με το καφεδάκι σας, βάλτε τα στο κολατσιό των παιδιών για το σχολείο και είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσουν. Αν σας άρεσε η συνταγή, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας και στα social media, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για πολλές εύκολες συνταγές και προπάντων νόστιμες. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήσασταν εδώ. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!